Με φέραν την παραλία, ρε φίλε. Τέλος πάντων. Κάτσε μωρή! Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμα Raj Quest, όπου το αγαπημένο eFantasy.gr μου δίνει διάφορες προκλήσεις, θα έλεγε κάποιος, που εγώ πρέπει να φέρω εις πέρας. Με μεγάλη επιτυχία θα είχατε δει το πρώτο μου quest, όπου κατασκεύασα ένα ολόκληρο Goddamn. Πήγε πάρα πολύ ωραία. Να πάτε να το δείτε το βίντεο αν δεν το έχετε δει. Ελπίζω να μου βάλουν κάτι αντίστοιχα εύκολο και αυτή τη φορά. Είμαι έτοιμη. Πάρα πολύ χαρούμενη, γιατί το σημερινό quest είναι να ολοκληρώσω μία συνταγή μέσα από το επίσημο cookbook του Lilo και Stitch. Δυστυχώς για το eFantasy άφησαν εμένα να επιλέξω ποια συνταγή θα ολοκληρώσω και επειδή είμαι πάρα πολύ καλή στη μαγειρική, όπως και σε όλα τα υπόλοιπα που έχετε καταλάβει, θα κάνουμε την εξής πανδύσκολη, αλλά πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Θα δούμε, αλλά πιστεύω θα τα καταφέρω. Φρούτο σαλάτα. Οχάνα δεν λέγεται. Ναι, Οχάνα fruit salad. Πάμε να δούμε, φιλαράκια μου, τι θα χρειαστούμε. Σαν τη Βέπα, αλεξιάζομαι τώρα. Μαμαλάκης. Αρχικά να πω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να τη φτιάξετε. Θέλει μόνο 30 λεπτά. 30 λεπτά. Και μια φρουτοσαλάτα. Καλά, εγώ για να κόψω τον ανανά θέλω 30 λεπτά. Θα χρειαστούμε έναν ολόκληρο ανανά, τον πιο πλουμιστό που μπορείτε να βρείτε γιατί είναι και για το εφέ. Θα χρειαστούμε 6 Island Ground. Είναι μασένση. Δεν πειράζει. Θέλαμε μανταρίνια, αλλά επειδή δεν είναι εποχής και προσπαθούμε να ψωνίζουμε εποχιακά και τοπικά, πήραμε βερίκοκα γιατί είναι πορτοκαλί. Καταλάβατε το συλλογισμό μου. Μετά χρειαζόμαστε strawberries, φραουλίτσες. Τις βλέπετε έτσι, γιατί έτσι είναι οι κανονικές φράουλες. Organic. Τι άλλο θέλω? Μιλαράκια δεν είναι εποχής, οπότε δεν θα βάλω, αλλά εσείς βάλτε αν θέλετε. Θέλουμε ή σιρόπι ή νερό. Εμείς θα το κάνουμε με νερό γιατί είμαστε fit. Αλλά εσείς κάντε ό,τι θέλετε. Και αχλάδι δεν είναι εποχής, οπότε δεν θα βάλω. Να δούμε τι θα βάλω. Θέλει και γιαούρ. Πού είναι το γιαούρ? Από ό,τι καταλάβατε, έχει κάποια υλικά ενδεικτικά. Μπορείτε να βάλετε ό,τι αρέσει σε εσάς, γιατί μπορεί να έχετε κάποια αλλεργία σε κάποιο φρούτο να μην σας αρέσει, κάποιο φρούτο σαλάτα κάνουμε, ρε παιδιά. Δημιουργήστε. Και εννοείται πως χρειαζόμαστε τα σμέουρα εδώ πέρα, τα διάφορα, γιατί τα τρώμε πολύ τα μπέρις εμείς στο χωριό μου. Και στα φυλάκια. Και το χυμό από ένα λεμόνι. Το αφήνουμε λίγο στην άκρη, αρχικά για να μην το λερώσουμε. Θα βάλω λίγο το μαλλί μου πίσω για να μην πέσει καμιά τρίχα μέσα και για να μην το λερώσω. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από το πάρα πολύ βασικό, τον ανανία. Καλά, καθαρά είναι, το αφήνω εδώ. Μετακινούμε λίγο αυτά. Το σημαντικό είναι ότι πρέπει να διατηρήσουμε το crown του ανανά. Δηλαδή, γιατί είναι για τον εντυπωσιασμό. Οπότε πρέπει να κόψουμε περίπου εδώ. Νομίζω, φίλοι μου, ότι το έχουμε. Έλα, αλλού, φίλε, αλφαδιά. Εντάξει, λίγο ξέφυγε. Καλό είναι όμως. Το βάζουμε αυτό στην άκρη, δεν μας χρειάζεται. Και θα το κόψουμε τώρα σε κυβάκια στην ουσία, εσωτερικώς. Για να δημιουργήσουμε ένα μπολ. Θέλω να πω ένα πολύ κακό αστείο τώρα, αλλά θα πρέπει να κοπεί μετά στο μοντάζ. Σκεφτόμουν δεν πρέπει να το βάλω πολύ βαθιά το μαχαίρι. Μη μου τον βάζετε βαθιά τον άντρα μου στο μνήμο. Τα καταφέρνω. Είναι πάρα πολύ απλό. Μην βλέπετε εμένα που το κάνω δύσκολο. Κανονικά πρέπει να έχεις κανέναν βοηθό σε αυτό. Μπορείτε να το κάνετε με το παιδί σας, με το φίλο σας, με τη φίλη σας. Χρειαζόμαστε ένα μπολ. Ένα μπολ θα πάρετε. Εσείς θα πάρετε ένα μπολ, εγώ θα πάρω αυτό. Θα βάλουμε τον Stitch εδώ πέρα που μας κρίνει. Ωραία. Μπράβο. Λοιπόν, αυτό θα το κάνω με το κουτάλι. Ωραία, μάγκα. Δεν έχω κόψει καλύτερα ανανά στη ζωή μου. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν έχω ξανακόψει. Να τρώτε ανανά, κάνει πολύ καλό. Κάνει καλό στο δέρμα. Θα μαχαιρωθώ σίγουρα. Ξέρετε τι μ' αρέσει όταν κόβω ανανά? Μ' αρέσει το κλούτς που ακούγεται. Το ζουμερό. Ξέρεις, ρε παιδί μου, θα φας φρούτο. Θα φας φρουτόδες, χυμώδες φρούτο. Ενώ τώρα το μήλο. Δεν είναι τόσο δύσκολα. Φαντάζεστε να είχα επιλέξει μια πιο δύσκολη συνταγή. Έπρεπε να κάνω κανένα ποτάκι, γιατί έχει και ποτάκια να κάνετε. Μη αλκοολούχα. Κάνουμε πλάκα. Θα κοπεί κανένα δάχτυλο μπροστά στην κάμερα. Εκεί να δείτε views. Είναι αυτό. Είναι η καρδιά του τώρα. Όχι καρδιά, πώς λέγεται, το core. Το οποίο είναι λίγο πιο ζώρικο. Κοιτάξτε, τον κόψαμε λίγο πιο ανορθόδοξα. Θα έλεγε κάποιος, ίσως η τεχνική μου να μην αναγνωρίζεται από τους διάσημους σεφ, γιατί θα έλεγα ότι δεν έχουν ανοιχτούς ορίζοντες. Πρέπει λίγο να είσαι ανοιχτό μυαλό στη μαγειρική. Συγγνώμη, παιδιά, αλλά θα πρέπει να κόψουμε λίγο ακόμα. Πρέπει να γίνει σωστό το πιάτο. Όπω μπράτσο έκανα, Όλο αυτό ξέρετε γιατί γίνεται. Για να φλεξάρω. Για να φλεξάρω, σφίγγω κοιλιακούς, έχουμε κάνει κορ, έχουμε κάνει χέρια. Βάζω και λίγη αντίσταση στα πόδια να μένω στο ίδιο σημείο για την κάμερα. Έλα, είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Επιστρέψαμε λοιπόν, φιλαράκια μου. Δεν είχαμε πάει κάπου, απλά κάναμε μισή ώρα. Η μισή ώρα που λέει για την Παρασκευή είναι για να κόψει τον ανανά. Αλφάδι. Δεν έχεις δει καλύτερο πιάτο στη ζωή σου. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Τον αφήνουμε λίγο στην άκρη και κόβουμε τα υπόλοιπα φρούτα. Όσο κόβουμε λοιπόν τα υπόλοιπα φρούτα, που εντάξει, αν με δυσκολέψουν και αυτά, παιδιά, αλήθεια δεν ξέρω τι κάνω εδώ. Να σας πω και κάποια fun facts για το Lilo και Stitch που θα μην γνωρίζατε. Αυτό που γνωρίζουν όλοι είναι το διάσημο αυτό το ρητό, motto, quote.
που λέει Ohana means family. Και όντως, στα χαβανέζικα το Ohana σημαίνει οικογένεια, αλλά όχι μόνο με την έννοια που το έχουμε εμείς εδώ. Δηλαδή, δεν μεταφράζεται μόνο η οικογένεια που έχεις συγγένεια εξ αίματος. Η οικογένεια στη Χαβάη εννοούν και τους φίλους και τα κατοικίδια. Και γενικότερα η ευρεία έννοια του Ohana σημαίνει αποδοχή. Γιατί τι είναι η οικογένεια αν δεν σε αποδέχεται. Ένα ακόμα fun fact, το οποίο αφορά τα ονόματα της Λίλο και της Νάνη. Η Λίλο, για όσους δεν ξέρουν, είναι η μικρούλα, η πρωταγωνίστρια, και η Νάνη είναι η αδερφή της, η οποία την μεγαλώνει. Το Λίλο, λοιπόν, στα χαβανέζικα σημαίνει μοναχική, αλλά έχει και μια δεύτερη έννοια που έχει να κάνει με την εσωτερική αναζήτηση και με την ανάγκη να σε βρει κάποιος. Δηλαδή, αυτός περιπλανάται μοναχικός, αλλά με την ελπίδα κάποιος να τον βρει. Και από ό,τι ξέρουμε και από την ταινία και το παιδικό, γιατί βγήκε το live action τώρα πρόσφατα, τη βρίσκει ο Stitch. Το Νάνι, από την άλλη, σημαίνει όμορφη. Οκ, λίγο απλοϊκό. Εδώ πέρα λίγο μας το έκαναν ένα tone down, γιατί πήγαμε από τη μοναχική και περιπλανόμενη στο όμορφη. Όντως είναι κουκλάρα η Νάνη. Ναι, και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό με τα ονόματα. Το Stitch δεν ξέρω τι σημαίνει. Μάλλον σημαίνει κολλάω. Όχι, στα αγγλικά είναι αυτό. Θα μου πείτε, πού τα ξέρεις όλα αυτά εσύ, Σοφή Ραντ? Από ένα παλιό μου φλερτ, τον Jason Momoa. Θα μπορεί να τα βλέπει αυτά ο Πέτρο και να ζηλεύει, αλλά εντάξει, όλοι έχουμε ένα παρελθόν. Όχι, ο Τσάταρος μου τα είπε, ο Κέβιν. Και, έχω και άλλο fun fact με τη Ραντ. Περίμενε, γιατί εδώ πέρα έχουμε και να κόψουμε πολλά πράγματα. Ο Stitch, αρχικά σαν concept, δεν ήταν να είναι εξωγήινος. Ήταν ένα τερατάκι που ζούσε στο δάσος και έτρωγε αδέσποτα. Έτρωγε μικρά ζωάκια. Και γενικότερα προσπαθούσε να βρει την καταγωγή του, από πού προέρχεται. Γενικά η ταινία έχει να κάνει με το από πού προερχόμαστε, πού ανήκουμε, όταν νιώθουμε ότι δεν ανήκουμε κάπου. Φτάνει, πόσα στα φίλια. Καλλιτέχνηδα είμαι. Μην βάλουμε τώρα και πολύ λεμόνι και γίνει και ξινό. Βάζουμε έτσι λίγο, ίσα ίσα. Το περιχύνουμε πάνω από τα φρουτάκια μας. Όπως είπε και η συνταγή, μπορείτε να βάλετε και σιρόπι. Εγώ θεωρώ ότι δεν χρειάζεται, γιατί έχουμε βάλει πολύ γλυκά φρούτα. Ανακατεύουμε όσο μπορούμε. Έτσι λίγο, ρε παιδί μου, λίγο. Ίσα ίσα να πάει παντού το λεμονάκι μας. Ωραία, ωραία, ωραία. Και το καλύτερο part. Οπ. Σαν τσουλήθρα είναι αυτό. Πέφτουν μόνο τους. Πλάκα, βγήκε πολύ ωραίο, δηλαδή χρωματικά, σαν παλέτα. Θα βάλουμε και δύο τέτοια που είναι πιο εντυπωσιακά από πάνω. Ορίστε. Βέβαια. Φτάνει. Είναι ή δεν είναι ίδιο? Είναι. Έβγαλα εις πέρας ακόμα μία αποστολή με τεράστια επιτυχία. Ναι, τα λέω μόνη μου, δεν χρειάζεται να απαντήσει κανείς. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι, καλά, πέρα το ότι έκανα την πιο δύσκολη συνταγή, υπάρχουν και κάποιες άλλες ίσως λίγο πιο εύκολες. Ορίστε. Αυτό, εδώ είσαι. Deep fried μουσούμπι αλλού. Την επόμενη φορά πείτε μου αν θέλετε να κάνω ένα μουσούμπι. Εντάξει, λίγο δύσκολο το μουσούμπι, αλλά γενικότερα έχει πολύ ωραίες συνταγές και μέσα από την ταινία, αλλά και γενικότερα από την χαβανέζικη κουλτούρα. Είχα βρει πριν, τώρα θα σας δείξω εδώ να τρελαθείτε. Να τα, είναι κέικ με το Stitch. Ενθουσιάστηκε, δεν είναι σαν να κάνει. Και μπορείτε να βρείτε και ποτά που σας είπα και να τα φτιάξετε με όλη την οικογένεια, με τους φίλους σας, να κάνετε ένα πάρτι, να φέρει ο καθένας από ένα ποτό μέσα από το cookbook. Ανυπομονώ να δοκιμάσω, όχι να το πενευτώ επειδή το έκανα εγώ, φαίνεται καταπληκτική η φρουτοσαλάτα. Θα βρείτε λοιπόν τη συνταγή στο cookbook Λίλο και Stitch στο ifantasy.gr και δεν είναι το μοναδικό cookbook που υπάρχει. Έχει πάρα πολλά cookbooks από πάρα πολλά universes και από Disney, έχει Game of Thrones με συνταγές που είναι μέσα από τα universes. Δηλαδή, ακραίο. Μπορεί ίσως σε κάποια άλλη στιγμή, άμα θέλετε να μαγειρέψω κάτι ακόμα, μπορείτε να το γράψετε στα σχόλια. Επίσης, αν θα ήθελε ο κύριος Κοντιζάς να έρθει να βαθμολογήσει το πιάτο μου, δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Να κάνουμε μια συνάντηση, να του μαγειρέψω, να βαθμολογήσει το πιάτο μου. Και εσείς, τι πρέπει να κάνετε τώρα? Εγώ θα φάω. Εσείς θα κάνετε like, subscribe, κουδούνια, comments, τι άλλο quest θα θέλετε να με δείτε να ολοκληρώνω ή κάποια από τη συνταγή που έχετε κάνει ίσως οι ίδιοι μέσα από τα cookbooks. Και άμα θέλετε, βγάλτε και μια φωτογραφία ή ένα βίντεο και κάντε μας mention στο Instagram ifantasy.gr να δούμε πώς τα πήγατε. Καλύτερα από μένα αποκλείεται. Αλλά εντάξει, ό,τι μπορεί κάνει ο καθένας. Και τα λέμε σε ένα επόμενο εξίσου εύκολο quest.